Μου μοιάσε το παιδί, μου μοιάσε. Λοιπόν, δεν θα πω εγώ κάτι. Πριν περάσουμε στην αγαπημένη μας κυρία και Σοφία Χατζή είναι εδώ! Πριν περάσουμε στα ελληνικά, κοιτάξτε αριστούργημα, παιδιά. Όχι, κοιτάξτε. Είναι αριστούργημα. Ξανακάνετε αυτό το υπέροχο πλάνο που κάνετε πριν, γιατί αυτό δεν είναι. Είναι αριστούργημα. Αυτό είναι, πάει λίγο προς την γλυπτική μαγειρική πια. Δεν είναι έτσι απλά τα πράγματα. Είναι αριστούργημα. Εντάξει, αυτό είναι το στόλισε η Ντίνα, αυτό στόλισα εγώ. Δεν προλαβαίναμε κιόλα και εντάξει, φαίνεται την αδειά τη αδερφή μου, γιατί έχει περισσότερο το καλλιτεχνικό μέσα τη από ό,τι είναι. Είναι πανέμορφα και τα δύο. Μην το λες, μην το λες. Πάμε να αλμυρί τούρτα, κυρίες και κύριοι. Ότι δεν πάμε να δούμε τα θεσπές υλικά που θα χρησιμοποιήσουμε κι εμείς κι εσείς για να φτιάξουμε αυτή την αλμυρί τούρτα. Λοιπόν, ένα πακέτο ψωμί τόστ. Ένα πακέτο ψωμί τόστ ολικής, 400 γραμμάρια τυρί κρέμα, 200 γραμμάρια βούτυρο, 100 γραμμάρια κρέμα γάλακτος, 2 πακέτα καπνιστό σολομό, 4 βραστά αυγά, 2 αγκούρια, ελιές γεμιστές, ντοματίνια, άνηθο και μαϊντανό. Ένα κρεμμυδόπουλο. Δεν σε πρόλαβα, συγγνώμη. Ξύσμα από ένα λεμόνι, άνηθο, μαϊντανό πάλι. Τώρα, και τώρα, αλάτι πιπέρι. Μπράβο! Σε ευχαριστώ, Νανά μου, και στα δικά σου. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε. Νομίζω. Εμένα θα με συγχωρέσεις, επειδή δεν μπορώ να είμαι πολύ ανόρθιος, να πάω να κάτσω σήμερα. Βεβαίως. Συγγνώμη γι' αυτό. Ευχαριστώ και γι' αυτό και μόνο. Όχι, όχι, εγώ ευχαριστώ. Λοιπόν, νομίζω ότι είναι μια πάρα πολύ καλή και πρωτότυπη ιδέα. Έρχονται Χριστούγεννα για το μπουφέ μας, για το παιδικό πάρτι των παιδιών μας που δεν θα βάλουμε σαφώς σολομό, θα βάλουμε για τους μεγάλους. Αλλά εδώ έχω φτιάξει μεγαλοπούλα, ζαμπόν, τυριά μέσα τη γέμιση. Είναι παιδί πιο παιδικό αυτό. Εγώ είμαι σίγουρη ότι όσοι είναι στο σπίτι, όπου και να είναι και βλέπουν αυτό το αριστούργημα αυτή τη στιγμή, όλοι, όσο χρονό και να είναι, ό,τι και να κάνουν, ακόμα και αν δεν ασχολούνται με την κουζίνα, είμαι σίγουρη ότι θέλουν να δουν αυτή τη στιγμή. Το βράδυ που το φτιάξαμε αργά στην Πάτρα, το βάλαμε στη βιτρίνα και είχαμε πιο πέρα και τις τούρτες, το περνούσαν ότι είναι τούρτα ζαχαροπλαστικής, έτσι. Είναι όμως αλμυρή τούρτα και είναι πάμε αλμυρή να δούμε τούρτα, τώρα ναι. Πώς θα γίνει. Λοιπόν, παίρνουμε ψωμί του τόστ. Θα πω ότι είναι μια ελεύθερη συνταγή, δηλαδή ο καθένας την πάει όπου να είναι, εγώ θα δείξω την τεχνική τώρα. Ωραία. Λοιπόν, έβαλα στο μίξερ και χτύπησα το κρέμα τυρί μαζί με το βούτυρο και την κρέμα γάλακτος, κανένα πεντάλεπτο. Ωραία. Κρέμα τυριού, βούτυρο και κρέμα γάλακτος. Ωραία. Αυτό πρέπει να αφρατέψει αρκετά. Έχει γίνει σαν σαντιγί, όπως βλέπεις. Κοίταξε εδώ. Α, βέβαια. Στην υφή. Ναι, ναι. Λοιπόν, αυτό το χώρισα στα δύο. Στο μεν πρώτο θα το κρατήσω για την επικάλυψη επάνω και θα ρίξω μόνο αλάτι και πιπέρι. Στο δεύτερο θα ρίξω αλάτι, πιπέρι. Ναι. Και επιπλέον μυρωδικά. Τα μυρωδικά θα τα ρίξω εδώ μέσα. Βάζω τον άνηθο, το μαϊντανό, το κρεμμυδόπουλο. Το κρεμμυδόπουλο, μου αρέσει αυτό που το λες. Και είναι. Γιατί το κάνεις αυτό, η κρέμα που θα βάλω μέσα στην τούρτα. Α, μάλιστα. Έτσι. Κρατώ πιο σχέτη την κρέμα για την επικάλυψη και μέσα. Σωστά. Βάζω τα μυρωδικά να γίνει πιο αρωματική και επιπλέον θα τρίψω και λεμονάκι. Όλες αυτές οι γεύσεις ταιριάζουν πάρα πολύ με το σολομό. Την ίδια κρέμα, οι νοικοκυρές μπορεί να την κάνουν και αλλιώς. Αυτή είναι η βάση της. Δηλαδή μπορούν να βάλουν μέσα ψιλοκομμένη πιπερίτσα ή όποιο άλλο μυρωδικό θέλουν. Η βάση πάντως είναι αυτή. Κρέμα τυρί, βούτυρο και κρέμα γάλακτος. Παίρνουμε λοιπόν τώρα να στήσουμε την τούρτα μας. Φαίνεται καλά εδώ ή να τη βάλουμε λίγο πιο πάνω εδώ πέρα. Λες. Πώς σας βολεύει. Ωραία, το έχει ο Δημήτρης, οπότε είμαστε okay. Λίγο, να το μαζέψω και αυτά. Θα βάλω στην κάτω μεριά για να κολλήσει το ψωμάκι λίγη από την κρέμα. Α, κοίταξε Κατερίνα μου πόσο απλό μπορώ είναι. Μπορώ εγώ τώρα αυτά, κατάλαβες γι' αυτό, με συγχωρείς. Καλά τα έχεις τόσο πεντακάθαρα όλα. Κοίταξε να δεις πόσο εύκολο είναι αυτό τώρα. Αλήφης. Αλήφο. Το μείγμα με τα μυρωδικά μας. Με τα μυρωδικά. Και παίρνω και κάνω στρώσεις από διάφορα υλικά. Παίρνω το αυγό το βραστό. Α, και, το και θα έτσι, κάνω έτσι, μία στρώση. Έτσι. Τώρα δεν θα κάνω ματσαλίτσα, αλλά δεν γίνονται όλα. Αλήμονα. Κοίταξε τι ωραία που γίνεται. Το αυγό τριβαίνω στον τρίφτη.
Είναι πραγματικά πανδεσία γεύσης αυτό που κάνουμε σήμερα. Τι γίνεται, ρε παιδιά. Λοιπόν, παίρνουμε λευκό ψωμάκι. Το βάζουμε από πάνω. Το βάζουμε από πάνω. Ξανά αυτό, ε. Λίγη κρεμούλα. Έτσι. Πιο λίγη αυτή τη φορά έχεις βάλει. Μου φαίνεται. Ναι, εντάξει, ναι. Έχω βάλει πιο λίγη. Ξέρεις, το χέρι μου πηγαίνει τώρα και λίγο γρήγορα. Δεν το μετράω κιόλας. Λοιπόν, έτσι. Θα πάρω το σολομό. Καπνιστό σολομό. Εδώ. Πολύ ωραία. Και θα στρώσω με το σολομό. Τώρα, για άλλου είδους events, να το κάνεις έτσι. Τέλος πάντων, για παιδικά πάρτι και τα λοιπά, από τα παιδιά. Εκεί έχω βάλει στρώσεις. Από τυράκι τριμμένο. Τυράκι ή γαλοπούλα. Έχω βάλει γαλοπούλα, έχω βάλει ζαμπόν. Μπορούμε να βάλουμε σαλάμι. Έτριψα πάλι ό,τι θέλει ο καθένας. Απλώς κρατούμε την αρχική βάση. Θα ρίξω εδώ λίγο ξύσμα λεμόνι. Πούντο, πούντο, να το. Και πώς του πάει το σολομό το λεμόνι. Πάρα πολύ. Και πάμε πάλι ψωμάκι του τόστ. Και πάλι το... Την κρέμα μας. Γιατί την πηγαίνω εκεί πέρα. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί το κάνω αυτό. Πες μου, σε παρακαλώ. Είναι επειδή έμεινες με το στόμα ανοιχτό από τη συνταγή. Ελάτε, ελάτε, γιατί σας βλέπω ότι είστε σε μια κατάσταση να ορμήξω να... Δημήτρη, χρόνια πολλά, μεγάλος να γίνω, να τα φάω όλα αυτά. Κοίταξε, Κατερίνα. Το πάμε όσο ψηλά θέλουμε. Όσο τον ανώ είναι λίγο. Δεν πειράζει, δεν ακόμα πειράζει. Ακόμα και τα στέλια είναι κοντά. Όχι, όχι, δεν με πειράζει, γιατί στο τέλος... Λοιπόν, έβαλε αυτό και στο τέλος θα κάνουμε την επικάλυψη. Σαν τούρτα θα το φέρουμε, θα το δουλέψουμε πάρα πολύ καλά. Και θα το στολίσουμε με τον τρόπο που εμείς θέλουμε. Στα πλάγια, παντού. Και έχουμε τις γαρνιτούρες μας. Για να βάλει ο καθένας ό,τι θέλει. Ό,τι θέλει. Εγώ θα σας κόψω κομμάτι. Το καταλαβαίνετε αυτό που λέμε. Το καταλαβαίνετε. Το είδατε αυτό το πράγμα. Σφάχτο όπως είναι τώρα. Πόσο εύκολο, πόσο γρήγορα, πόσο εντυπωσιακό. Εντυπωσιακό. Σας βγάζει, ας πούμε. Κοίταξε να δεις τι ωραία που έχει δέσει τώρα όλο αυτό το πράγμα. Δημήτρη, πάει διέτα. Ναι, Μήτρα, τερέ, μας περίμενε. Έλα, σολομό έχει, παιδιά, σιγά, πόσο βαρύνει. Άρα, καρδούλα μου. Δεν ξέρω, κοίταξε, Μήτρα. Αν είχα πει σε εκείνους μου σε σένα, θα είχα πεθάνει, μου τονίσει. Νομίζω ότι η συνταγή μας σήμερα αγγίζει, δεν ξέρω αν υπάρχει τελειότητα, αλλά αγγίζει κάπου, κάπου φτάνει. Τελειότητα. Δημήτρη, πάρε την τελειότητα. Εντάξει, κοίτα, κοίτα, δεν υπάρχει. Σοκ, σοκ. Εξαιρετικό. Ενώ κόμπεις και σερβίρεις, να πούμε και τις ανανάς στο τύπ τώρα όμως. Βεβαίως. Λοιπόν, σήμερα θα δείξουμε εκεί, πολύ ωραία, πώς θα καθαρίσουμε σωστά το πορτοκάλι μας χωρίς τα λεπόρια και μετά τι θα κάνουμε το περίσσευμα. Η εποχή των πορτοκαλιών έφτασε. Πώς καθαρίζεται όμως σωστά το μυρωδάτο φρούτο? Παίρνουμε το πορτοκάλι, το χαράζουμε στη μέση και με απαλές κινήσεις βγάζουμε τη φλούδα. Αυτό ήταν. Και τώρα πάρτε τη φλούδα, βάλτε λίγο λαδάκι μέσα και έχετε αποκτήσει το πιο ωραίο φυσικό αποσμητικό χώρο. Τι λες τώρα, ναι, ρε παιδί μου! Είσαι και εσύ όμως, το κάτι άλλο μιλάμε. Ένα μεγάλο χειροκρότημα για τη Σοφία Χατζή. Βεβαίως. Η οποία... Αυτό δεν το έχω δει πουθενά. Ειλικρινά δεν το έχω δει πουθενά. Είσαι καταπληκτική. Εντάξει, δεν το έχω βγάλει από το μυαλό μου. Δεν υπάρχει παρθενογένεια σε τίποτα, αλλά εν πάση περιπτώσει. Κάποια πράγματα είναι ξεχασμένα. Μα εγώ δεν το έχω δει πουθενά. Εγώ τη δικιά μου την αλήθεια. Όχι, για τους πιο ειδικούς και επαγγελματίες. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας αφήνω λίγο εδώ. Ξέρω τι θα κάνετε. Μην ανησυχείτε. Αλλά είναι και ο κρατερούλης μου όρθιος.